Τα ποίηματα της συλλογής είναι άτιτλα, οπότε θα χρησιμοποιήσω ως τίτλο το πρώτο στίχο, έτσι. Είμαι ένας πίθωνας καταραμένος. Είμαι ένας πίθωνας καταραμένος. Μου έχουν ποντοποιήσει το κεφάλι. Στο σώμα μου όμως διακρίνεται καθαρά το παιδί βιολί που μόλις κατάπια. Λίγο πιο κάτω από το έντερο θα δεις ακόμα εκείνο το γέρικο τρομπόνι που δεν μου αντιστάθηκε. Και όσο για την ουρά μου, την κοσμή, κροτάρισμα γραφομηχανής, αφού και οι κροταλίες ξέρουν να γράφουν. Και το επόμενο, το τελευταίο της πρώτης ενότητας. Ντύθηκα κανείς περιοπής, ροζ κορμάκι από πάνω μέχρι κάτω. Άφησα τα λούσα και τον χαλεπά άφωνο στο ψυχιατρίο και βγήκα τη βόλτα μου να κάνω. Άρπαξα από ζητιάνο ένα ταμπούρλο. Βρήκα ένα πλαστικό σκαμπό, κάθισα στον πεζόδρομο της Ερμού και άρχισα να διηγούμε στα πτώματα των συνταγμάτων ή του πενταγράμμου το χάλι μας. Οι περαστικοί έριχναν κέρματα, ως συνήθως. Ευχαριστώ και θα κρατήσω το τελευταίο ομιλητή, τον Θάνο Γόγο. Να μου κάνεις την τιμή. Τελευταίος. Λοιπόν, θα καλέσω, δεν έχει έρθει ο καθηγητής μας, ο ακαδημαϊκός μας, ο κύριος Θανάσης Αγάθος, και θα καλέσω την ποιήτρια και σκηνοθέτη Πενταγία Φυτοπούλου να διαβάσει το κείμενο το σήμερα το πρωί 12-12.30 το μεσημέρι. Υπήρχε λόγος που δεν μπορούσε ο κύριος Αγάθος να είναι σήμερα μαζί μας. Αυτά. Καλησπέρα από μένα. Θα σας διαβάσω το κείμενο που μας έστειλε ο κύριος Θανάσης Αγάθος για τον Αχιλλέα μας. Θα ήθελα να πω πριν ότι συμφωνώ με τον κύριο Τζαμιώτη ότι ο ακαδημαϊσμός σκοτώνει την ποίηση. Έτσι, ένα σχόλιο. Πολλά λέγονται, πολλά ακούγονται, αλλά θα ήταν ωραίο να μιλάνε πιο πολλοί ποιητές, τα ποίηματά τους, το έργο τους. Και ο Αχιλλέας κάτι εδώ έχει να μας πει. Λοιπόν, διαβάζω, ακούγομαι. Ωραία. Ο Αχιλλέας Κατσαρός με το καμπαρέ Βολτέρ, την τέταρτη ποιητική συλλογή του, έχουν προηγηθεί οι συλλογές «Οι Χνηλάτες Ανέμων», αυτοέκδοση, Αθήνα 2013, «Η Χειρουργική των Έσω Ουρανών», εκδόσεις Ποέτικα, Αθήνα 2014, και «Οδός Βράχων Ανατολικά», εκδόσεις Θράκα, Λάρισα, 2015. Δείχνει έντονα την επιθυμία του να επιχειρήσει ένα γοητευτικό ταξίδι στην περιοχή του δανταϊσμού. Ήδη ο τίτλος της συλλογής παραπέμπει ευθέως στο θρυλικό καμπαρέ Βολτέρ της Ζηρίχης, που εγκαινιάστηκε από το Χούγκο Μπάλ στις αρχές του 1916 και αποτέλεσε χώρο συνάντησης και κομβικό σημείο επαφής των πρώτων δανταϊστών. Αλλά και στο ομότιτλο περιοδικό που εκδόθηκε την ίδια χρονιά και αποτέλεσε το πρώτο πεδίο συλλογικής έκφρασής τους, ενώ οι δύο μικρές εικόνες που κοσμούν το τέλος της δεύτερης και της τρίτης ενότητας της συλλογής προέρχονται από τα ημερολόγια του Γάλλου ποιητή Τριστάν Τζαρά, ιδρυτή του κινήματος του δανταϊσμού. Η ποιητική σύνθεση του Κατσαρού διαθρώνεται σε τρεις ενότητες, με τίτλους «Ορχήστρες Αθηνών και Πάσης Ελλάδος», «Η κυρία Νταντά Σουρεάλ» και «Η Λαβίδα», η καθεμιά από τις οποίες αντιστοιχεί σε μία ημέρα. Το στοιχείο του θανάτου διαπερνά όλη τη σύνθεση και κάνει αισθητή την παρουσία του από το πρώτο κιόλας στίχο, «Κάθοδος στον Άδη». Ενώ η ιδέα μιας ορχήστρας ζώων κυριαρχεί σε όλη την πρώτη ενότητα. Μετά από ένα εισαγωγικό κομμάτι όπου δίνονται πληροφορίες για το μαέστρο που θυμίζει δέντρο και για κάποια ζώα μέλη της ιδιότυπης ορχήστρας, όπως το πορτοκαλί σκυλί, με καπέλο 19ου αιώνα και τα τρία άλμπατρος με μύτες φραγκότα. Η προβατίνα, το χταποδάκι που παίζει πιάνο και η ισχνή αγελαδίτσα. Ακολουθούν οι πρωτοπρόσωπες αφηγήσεις του Αχινού, της Καμιλοπάρδαλης, του αλυτόγα του Ροκά με τατουάζ τους ώμους, του αλόγου, του πίθωνα, του κανείς περιοπής. Η ενότητα παραπέμπει τόσο στο βιβλίο του George Orwell, «Η φάρμα των ζώων», όσο και στη μουσική σύνδεση «Το καρναβάλι των ζώων», Camille Saint-Saëns,
Και στην ταινία του Φεντερίκο Φελίνη, πρόβα ορχήστρας. Κομβική είναι η σημασία του στίχου «Εν τέλει ο ρυθμός είναι το αμάρτημα». Η δεύτερη ενότητα φέρει τον τίτλο «Η κυρία Νταντά Σουρεάλ», που δηλώνει απροσχημάτιστα τη διάθεση του Κατσαρού να αποτείνει φόρο τιμής όχι μόνο στον ντανταϊσμό, αλλά και στον σουρεαλισμό, ενώ τα ποίηματα χαρακτηρίζονται μεταξύ άλλων από το γεγονός ότι οι αποδέκτες τους είναι ο ανθολόγος Αντρέ Μπρετόν και ο ποιητής Τάσος Δενέδρης, ένας από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της γενιάς του 1970. Η ενότητα ξεκινά με τη φράση «παρατήρηση των εμποσμίων στον τόπο των κεκοιμημένων» ή τι θα μπορούσε να υποθεί για το θάνατο την ώρα που το μελετά στο φυσικό του χώρο. Ο θάνατος εδώ είναι πανταχού παρόν μέσα από συνήθως απροσδόκητους συνδυασμούς λέξεων και δυνατών εικόνων. Μαύρο χιούμορ του θανάτου, το διαβατήριο στο χάος, η μασέλα της γριάς καλογέρεψε, βρέθηκε νεκρή από το κρύο να διαβάζει τον τελευταίο πειρασμό. Λες και οι νεκροί σου έφαγαν την κραυγή στη γιορτή των νεκρών, μαζευόμαστε 1312 άνθρωποι περίπου, αυτή η νεκροκεφαλή στη μέση του πλήθους, ως διάβολο βρέθηκε ανάμεσά μας. Ο βασιλιάς των νεκρών χορεύει μες στο φέρετρο, τα χέρια χαϊδεύουν τους νεκρούς πολιτισμούς, τα φέρετρα μαλακώνουν. Στην ίδια ενότητα η ποιητική των ζώων συνδέεται κατά τρόπο φάνταστο με τη γλώσσα, τα σημεία στίξεως και τα μέρη του λόγου. Η ποιητική των ζώων έχει σημασία για τη γλώσσα ως αντίστοιξη ή ως μεταθαυμαστικό, μελανόμορφο ή ερυθροπυρίτης. Το ουσιαστικό, ελικοφόρο και στροβιλιζόμενο, με κάποια στίβη, παραμάσχαλα, απροσδιόριστη το ρήμα. Πολύ προσεκτική η επιλογή των χρωμάτων των εραστών. Αναδύει έναν ερωτισμό που αποφορτίζει κάπως την πεσιθάνατη ατμόσφαιρα της ενότητας, κίτρινο, πορτοκαλί, κόκκινο δειλινό στο χιόνι. Η τρίτη ενότητα, με τον τίτλο «Λαβίδα», αντιστοιχεί στην υποτίθεται αναστάσιμη ημέρα, όπου ωστόσο η κόλαση είναι πιο ισχυρή από κάθε περιγραφή και η όλη ατμόσφαιρα θυμίζει αποκάλυψη με το ηφαιστειογενές τοπίο της Μυσήρου, τους νεκρούς στην καλονή της Λέσβου, ευθεία παραπομπή στη προσφυγική τραγωδία των ημερών μας, τα βρέφη που δεν θα προλάβουν να γίνουν κλαντοί, τις επίκρισες μάνες καραμελωμένης αμαρτίας και τις οδές λεμιτόμων. Η σύνθεση κλείνει με ένα απόσπασμα από ραδιοφωνική εκπομπή του μέλλοντος, όπου μια απελπισμένη φωνή διατυπώνει κοφτά ερωτήματα σχετικά με το εάν εξακολουθούν εκεί έξω να υπάρχουν στοιχεία συνυφασμένα με την ομορφιά της ζωής, τα όνειρα, την αγάπη, την ποίηση, τον άνθρωπο, εκφράζοντας έτσι την αγωνία κατάρρευσης ενός ολόκληρου αξιακού συστήματος. Τα ουσιώδη ερωτήματα που κλείνουν το ποίημα μένουν βέβαια αναπάντητα ή μάλλον ανοιχτά. Όπως έχει έστοχο υποστηρίξει ο Διονύσης Μαρίνος, αναφερόμενος σε μια άλλη συλλογή του Αχιλλέα, η χειρουργική των έσω ουρανών, λέει εδώ ο Διονύσης, τα ανθρώπινα ερωτήματα διατρέχονται μέσω της δικής του κρυπτικής γλώσσας μέχρι τα μέσα βάθη, αλλά και πάλι ερωτήματα παραμένουν. Όπως οφείλει να γίνεται με την τέχνη σε όλες τις μορφές, που δεν αναζητάει απαντήσεις οι οποίες έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχουν, αλλά επεμβαίνει χειρουργικά στις μεγάλες διαρωτήσεις. Στη σύνθεση του Αχιλλέα διακρίνονται αρκετές ονομαστικές αναφορές σε δημιουργούς από τον χώρο της μουσικής, της γλυπτικής, της λογοτεχνίας, Άσιμος, Γιαννούλης Καλεπάς, Αντρέ Μπρετόν, Τάσος Δενέδρης, Άγγελος Σκελιανός, Καζαντζάκης, Κριστιαν Ζαρά. Αυτή η εκλεκτή αλλά ετερόκλητη ομάδα δείχνει την ευρύτητα της παιδείας του Αχιλλέα Κατσαρού, αλλά και την ικανότητά του να στομιώνει γόνιμα τις επιδράσεις του από όλους τους χώρους της τέχνης και να διαλέγεται δημιουργικά με αυτούς που εκτιμά και θαυμάζει, χωρίς ποτέ να χάνει η ποίησή του την ατομικότητά της. Πέρα από την προφανέστατη διάθεση του ποιητή να αποτίσει φόρο τιμής στους δανταϊστές, για την οποία έγινε ήδη λόγος παραπάνω, στη σύνθεση ανιχνεύονται και υπερρεαλιστικά χαρακτηριστικά και επιρροές από ποιητές της πρώτης και της δεύτερης μεταπολεμικής γενιάς, ενώ τα αφηγηματικά μέρη συνυπάρχουν με τα περιγραφικά και ονειρικά στοιχεία να εναλλάσσονται με τα ρεαλιστικά. Ωστόσο, όλα αυτά τα στοιχεία διαπλέκονται σε μία ενιαία σύνθεση με έντονη την αίσθηση της συνοχής και της συνέχειας από ενότητα σε ενότητα, από στίχο σε στίχο. Ο λόγος του Αχιλλέα είναι μεστός, ουσιαστικός, πειθαρχημένος, απαλλαγμένος από οτιδήποτε περιττό. Τα επίθετα είναι σχετικά λίγα, αλλά πολύ προσεκτικά επιλεγμένα, ενώ τα ρήματα κυριαρχούν με την ευκρίνεια και την οξύτητά τους.
Η φροντίδα του ποιητή για τη γλώσσα, απόρρια του εξαιρετικού φιλολογικού οπλισμού του, δημιουργεί την αίσθηση μιας διαρκούς και ενδελεχούς διαδικασίας αναζήτησης γλωσσικής ταυτότητας. Σε όλη τη συλλογή δημιουργούνται ισχυρές και απροσδόκητες εικόνες. Η εικονοπλαστική δύναμη του Αχιλλέα εντυπωσιάζει με την τολμηρότητα και τη διάβγειά της. Εικόνες άλλοτε σουρεαλιστικές, άλλοτε τρυφερές, επώδυνες, εφιαλτικές, άλλοτε κωμικές, συνδυασμοί χρωμάτων και σχημάτων που αφήνουν τη φαντασία χαλήνωτη και παρέχουν τροφή για στοιχασμό. Ο δυναμισμός, ο ουμανισμός και ο ερωτισμός που αποπνέουν οι στίχοι της σύνθεσης αποτελούν ένα εφάνταστο γράμμα, αντιπροσωπευτικό της πίσης της γενιάς της κρίσης και της διάθεσής της να αντιμετωπίσει στιβαρά τα κοινωνικά και υπαρξιακά προβλήματα και να πει ναι στη ζωή. Πέρα την έντονη παρουσία του θανάτου και των νεκρών στο Καμπαρέ Βολτέρ, η τελική εντύπωση δεν είναι τόσο απεσιόδοξη τελικά. Τα ανθρωπόμορφα ζώα της ορχήστρας του Αχιλλέα δείχνουν να περιφρονούν, να ειρωνεύονται το θάνατο και το σκότος και να αφήνουν την ελπίδα ότι τελικά εκεί έξω υπάρχει αγάπη πέρα από την αγάπη, πίση πέρα από την πίση και ο άνθρωπος μετά το τέλος του ανθρώπου. Ευχαριστώ. Θέλω να κάνω ένα μικρό σχόλιο εδώ, γιατί δεν το... θα μου πείτε πώς στάθηκε χωρίς να το δεις. Στάθηκε φυσικά στον υπολογιστή, αλλά είναι τόσο πάγος που δεν θες να δεις εκείνο την ώρα τίποτα. Λοιπόν, ένα μικρό σχόλιο σε αυτό το φόρο τιμής για τους τενταϊστές που είπε ο κ. Σαββάτος, ο οποίος είναι λέκτορας στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Το φόρο τιμής δεν σημαίνει ότι το αποδέχουμε τον Νταντάι του Σουρεάλ, έτσι. Είμαστε σε κάτι άλλο, είμαστε σε διαφορετική εποχή, πάμε παρακάτω. Τώρα, αυτό σαν βάση έχει κάτι και πάω πάλι εδώ. Δεν μ' άρεσε να μιλάω πολύ. Θα διαβάσω ένα. Δεν είχα σκοπό να διαβάσω αυτό, αλλά με τράβηξε το να το διαβάσω. Γιατί οι περισσότερες επισημάνσεις είναι εκεί. Λοιπόν, η Ιερά Οδός γέμισε λύκους. Η Ιερά Οδός γέμισε λύκους, ποιητή Τάσο Ντενέγρη. Από τον πόλεμο γυρίσαμε αγράμματοι. Τα εμβατήρια εσωκλήσαμε σε φάκελο ταχυδρομείου. Αποστολέας ύπος λευκός. Η μασέλα της γριάς καλογέρεψε. Βρέθηκε νεκρή από το κρύο να διαβάζει τον τελευταίο πειρασμό. Ναι, είναι μια διαδικασία το δικόγραφο. Ή αν θες, η διαστροφή του ευκαλύπτου να εξακολουθεί να λυγίζει προς τον ίσιο του. Περπατώντας τη Βαλτετσίου θα δεις επιληπτικούς Λουκιανούς και άλλους Αγίους να ξύνουν ακόμα το κεφάλι τους μπροστά στο θαύμα της φλεγόμενης Βάτου ή για τον λόγο που αναστήθηκες. Λες και οι νεκροί σου έφαγαν την κραυγή. Αυτά τα ήσυχα πλάσματα. Ή γιατί το λεπίδι ορίζεται λεπίδι και όχι φτερό ή τρίεδα.